Κάποτε πρέπει να λέμε τα πράγματα με το όνομά μας και το επίθετό μας. Αυτοί που υβρίζουν στο 90,90% για να μην πω 100% είναι ανώνυμοι και είναι τόσο ανώνυμοι που όταν βάζεις moderator και τους ζητάς απλώς ένα email, τότε δεν σχολιάζουν, δεν μπαίνουν καν στον πειρασμό να σχολιάζουν. Αυτό μου έχει κάνει πάρα πολύ εντύπωση, ότι οι βριστές, οι μυσαλλόδοξοι φοβούνται να πούν το όνομά τους. Όσο με εγωιτεύει η δυνατότητα ενός εφέτη να γράφει ένα blog, να είναι 70 χρονών και να γράφει ένα blog και να λέει είμαι 22χρονη κοπέλα και θέλω να βρω έναν ανταβραντισμένο νεαρό να κοιμηθώ μαζί του, και αυτό το πράγμα με συγκλονίζει, γιατί απελευθερώνει κάτι που θα έχει κρυμμένο μέσα του τούτος ο εφέτης. Άλλο τόσο δεν μπορώ να αποδεχτώ κάποιον, εν πάση περιπτώσει, ο οποίος χρησιμοποιεί όλη αυτή την ανωνυμία, τη δυνατότητα ανωνυμίας του ίντερνετ για να βρίσει, να συκοφαντήσει, να προσβάλλει, να απειλήσει, να κάνει οτιδήποτε άλλο. I believe there is a place for anonymity. It's important that we preserve anonymity. But I also believe that anonymity should be largely reserved for situations where there is genuine danger in using one's real name. People who are joining of various kinds, in my opinion, should almost always be willing to stand behind their own words. And that when we see things that are anonymous, I think the assumption should be that we should question whether it's true or false, but very much question it. Το βιβλίο «Εμείς είμαστε το μέσο» θεωρείται από πολλούς το μανιφέστο της δημοσιογραφίας των πολιτών. Συγγραφέας του είναι ο Αμερικανός δημοσιογράφος Dan Gilmore, με μεγάλη εμπειρία στο χώρο των παραδοσιακών μέσων της χώρας του. Hoping for a more diverse journalism ecosystem that includes citizen journalism as well as traditional journalism, and the control of the news belongs in everyone's hands, but with some attention and focus on the principles of journalism. When people are going to do journalism, we should be hoping that they will use the principles of journalism. Τα blogs γιατί θα έπρεπε να διαφέρουν από το υπόλοιπο άγριο περιβάλλον? Μην ξεχνάμε ότι ζούμε μια εποχή τηλεδημοκρατίας, ίσως στην πιο άγρια εποχή της, άρα είναι επόμενο οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με τα blogs, γράφουν στα blogs, να έχουν εμπολιαστεί από αυτή την εποχή. Στο ερώτημα αν κατάφεραν τα blogs ή αν θα καταφέρουν να τροποποιήσουν τα παραδοσιακά ΜΜΕ, η απάντηση είναι, με τα μέχρι τώρα αποτελέσματα, όχι. Καθόλου. Αλλά εάν τα παραδοσιακά ΜΜΕ θα λάβουν υπόψη τους την πραγματικότητα των blogs, η απάντηση είναι καταφανώς ναι. Το σίγουρο είναι ότι ενώ μέχρι τώρα τα μέσα τα είχαν λίγοι στα χέρια τους και μπορούσαν στο βαθμό που γίνεται να τα ελέγξουν, να ελέγξουν αυτό που μεταδίδεται και αυτό που προκαλούν στην κοινωνία, αυτή τη στιγμή απλοί άνθρωποι, νέα παιδιά, και με την έλλειψη παιδείας που υπάρχει σε σχέση με τις νέες τεχνολογίες, το ίντερνετ, τον τρόπο που μπορεί να το χρησιμοποιήσεις, είναι πραγματικά σαν να κρατάνε στα χέρια τους επικοινωνιακά Καλάσνικοφ. We also need to find better ways to sort out and surface and highlight the good things that people are doing in blogs and other places. I'm optimistic about the future of widely distributed and collaborative media, because we're only beginning to explore
explore what's possible. And people are quite inventive and finding new uses for this. So while there are many problems in the journalism business right now, I'm fairly confident that we're going to come through this very messy period, and it will be very messy, with something quite valuable in the end. Ίσως το πιο πολύτιμο παράδειγμα συλλογικής δράσης στην ελληνική μπλογκόσφαιρα είναι η ομάδα των G700 ή αλλιώς η γενιά των 700 ευρώ. Γνωριζόμασταν από παλιά, είχαμε διαφορετικές πορείες στη ζωή μας εκπαιδευτικές και οι πορείες μας ξανά σμίξανε όταν πλέον ήρθαμε πάνω κάτω στην ίδια πόλη για να δουλέψουμε και αρχίσαμε να ξαναβρισκόμαστε μεταξύ μας και να μοιραζόμαστε τις κοινές εργασιακές εμπειρίες, τέλος πάντων. Στην Ελλάδα συζητάνε πολύ, αρνητικολογούν πολύ και το κάνουν πάρα πολύ στο επίπεδο του χαβαλέ στην καφετέρια. Και λέμε πώς μπορούμε αυτό το χαβαλέ τουλάχιστον να τον αναβαθμίσουμε λίγο. Και συζητώντας για τη δυσκολία της κατάστασης στο εργασιακό περιβάλλον, αποφασίσαμε να κάνουμε κάτι. Οπότε αυτό προσπαθήσαμε κατά κάποιο τρόπο όχι τόσο να καλουπώσουμε, όσο να δώσουμε μια πιο θεσμική εντός εισαγωγικών διάσταση σε αυτές τις συζητήσεις που γίνονται μεταξύ του καφέ, του τσιγάρου. Άρα στην ουσία δεν είναι ότι απλά είπαμε κάνουμε τώρα ένα blog γιατί έτσι απλά μας ήρθε, είναι ωραίο θέμα πιασάρικο το εργασιακό. Είναι ένα θέμα που είναι αυτό, που συζητιέται παντού. Θέλουμε λοιπόν περισσότερες δουλειές και καλύτερες συνθήκες εργασίας. Τι μπορεί να γίνει? Ουσιαστικά τι ακούγεται, ότι κινδυνεύουμε να μην φτάσουμε ποτέ το επίπεδο υλικής ευημερίας που κατέκτησαν οι γονείς μας. Τώρα μέσα σε αυτή την κοινωνία αυθονίας εμείς καλούμαστε ουσιαστικά να φτάσουμε αυτό το επίπεδο με τη δικιά μας εργασία και να το ξεπεράσουμε αν είναι δυνατόν. Αλλά τα πράγματα είναι λίγο ζόρικα. Σήμερα οι νέοι αναζητούν αναγωνίως απαντήσεις. Τα πράγματα δεν είναι απλά. Είναι όμως ξεκάθαρη κατεύθυνση προς την οποία πρέπει να κινηθούμε. Αλλαγές, αλλαγές, αλλαγές. Με το blog αυτό περνάμε από την άμυνα στην επίθεση. Η μάχη δίνεται κάθε μέρα στον εργασιακό χώρο και συσσωρεύεται πολύ οργή. Το διαδίκτυο ήταν μια υπέροχη και πάρα πολύ φθηνή λύση με πολλά πλεονεκτήματα για να μπορέσουμε να πούμε 5 πράγματα, τουλάχιστον κάπου να διοχετεύσουμε την οργή μας, κάπου να κριτικάρουμε και από εκεί και πέρα ό,τι προκύψει. Η στάση μας δεν προέρχεται ας πούμε από μια μίζερη αντίληψη για τα πράγματα, πλήρως ισοπεδωτική, απαξιωτική, ότι όλοι είναι οι ίδιοι, όλοι είναι χάλια, δεν πρόκειται ποτέ να κάνουν κάτι καλό κτλ. Απλά βλέπουμε ότι η Ελλάδα, μια ευρωπαϊκή χώρα, πρέπει να τρέξει γρήγορα και δεν το κάνει και ότι υπάρχουν δυνάμεις ας πούμε αδράνειας παντού. Αν εμείς καθόμασταν στην καφετέρια και μιλούσαμε για το φαινόμενο της γενιάς των 700 ευρώ, δεν θα υπήρχε καν αυτός ο όρος αυτή τη στιγμή στη συζήτηση, άρα δεν θα υπήρχε καν το θεμέλιο για να δημιουργηθούν κάποιες βασικές κοινές αρχές.